μπροστά με τον Σαλβικίδη. Πάσα για τον Ήβιτς, ευκαιρία για τον ΠΑΟΚ, γκολ! 1-1 στο 72. Αλλά στο Βιερίνια γκολ, 1-0 στο 19, παίρνει την απόκρουση ο Πορτογάλος και με το σουτ στην κίνηση με δύναμη δεν αφήνει κανένα περιθώριο στο Βολκάνο. Ο ξεκινάει ιδανικά με αυτό το γκολ από το Βιερίνια στο 19. Κάνει το γκολ, είναι το 1-1, ο ΠΑΟΚ ισοφαρίζει στο 102ο λεπτό. Να ο συμπαραστάτης που έψαχνε ο Βιερίνια, ο Σλάταν Μουσλίμοβιτς, που δείτε τι απόσταση καλύπτει για να τρέξει να πανηγυρίσει εκεί όπου βρίσκονται οι φίλοι του ΠΑΟΚ. Που εκτελεί ο Βιερίνια, η κεφαλιά του Μαλεζά, γκολ! 1-1 στο 78. Ο ΠΑΟΚ απαντάει στο γκολ της Μπρουζ 12 λεπτά πριν από το τέλος με σκόρερ τον Μαλεζά. Πάει να βρει τον Ήβιτς στο δεύτερο δοκάρι και παλιά πέρασε γκολ! 1-0 ο ΠΑΟΚ, Ήβιτς! 25ο λεπτό, καταπληκτικό το χτύπημα του Πάολα από τον Γκαρσία και κάνει όλη την κίνηση ο Ήβιτς μέχρι και το δεύτερο δοκάρι. Νομίζω είναι ένα γκολ το οποίο για εκείνους που την κάνει συνήθως ο Ήβιτς στα χτύπηματα πάω και πετυχαίνει τέτοια γκολ. Γκαρσία με φάλτσο η σέντρα, η κεφαλιά στα δίκτυα, στο 70 με σκόρερ και όλα τον Βιερίνια. Ένας ακόμη συνδυασμός Παύλο Γκαρσία Βιερίνια σε στημένη φάση για τον ΠΑΟΚ οδηγεί στο 1-0 και στους έξαλλους πανηγυρισμούς των φίλων του ΠΑΟΚ σε εξένες του κυπέδου του Μπάτς. Γύρω την περασπάτα του Βιερίνια, καλό σου γκολ, καταπληκτικό γκολ. Είπαμε, χρειάζεται μια φάση να ανοίξει απίστευτο γκολ για τον άνθρωπο που συνεχίζει το σερί του σκοράρισμάτος εδώ στην Τούμπα. Από εκεί και πέρα είμαστε υποχρεωμένοι να πάμε να κερδίσουμε στους άκρες. Δεν θα πάμε για την ισοπαλία.
Εμείς θα πάμε να φέρουμε την πρόκληση. Του κ. Καλίλκοτζης, ο οποίος είπε ότι 10 φορές αν έπαιζα με τον ΠΑΟΚ, 8 φορές θα κέρδιζα, μία φορά θα έκανα και μία θα έφερα ισοπαλία. Θα τα πούμε στο Ζάκο.